Φίλοι και φίλες, καλησπέρα σας από την Αθήνα και καλώς ήρθατε στη συντροφιά μας από όποια περιοχή της γης και αν μας παρακολουθείτε. Είμαστε και πάλι εδώ μαζί σας για ένα ακόμα βράδυ για να σας κάνουμε παρέα και να μιλήσουμε για διάφορα γεωπολιτικά θέματα. Αυτό είναι το 21ο επεισόδιο της σειράς των γεωπολιτικών εξελίξεων και σήμερα θα ασχοληθούμε με τις ελληνοτουρκικές σχέσεις, αλλά με ένα διαφορετικό τρόπο από ό,τι έχουμε συνηθίσει. Απόψε θα μιλήσουμε για τη γεωγραφία στο Αιγαίο. Και αυτό σημαίνει ότι το σημερινό επεισόδιο θα είναι περισσότερο εκπαιδευτικό και επιμορφωτικό. Θα είναι ένα μάθημα όπου θα πούμε και θα εξηγήσουμε τι είναι τα χωρικά ύδατα ή εθνικά χωρικά ύδατα ή αλλιώς αιγιαλίτιδα ζώνη. Ταυτόχρονα θα αναφερθούμε και στα θαλάσσια σύνορα Ελλάδας-Τουρκίας, καθώς επίσης και σε κάποιες άλλες λεπτομέρειες. Αυτά τα θέματα είναι απολύτως απαραίτητο να γίνουν κατανοητά αν κάποιος θέλει να έχει μια πλήρη και σαφή εικόνα για τις ελληνοτουρκικές σχέσεις. Αν και είχαμε προαναγγείλει ότι θα μιλήσουμε και για την υφαλοκρηπίδα, αυτό θα το κάνουμε στο επόμενο επεισόδιο. Να αναφέρουμε επίσης ότι οι πληροφορίες, δηλαδή τα δεδομένα που συγκεντρώσαμε, προέρχονται κατά κύριο λόγο από τις ιστοσελίδες του Ελληνικού Υπουργείου Εξωτερικών, του Ελληνικού Γενικού Επιτελείου Εθνικής Άμυνας και την ιστοσελίδα της Wikipedia. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε το επεισόδιό μας. Χωρικά ύδατα αποκαλούμε την επέκταση στη θάλασσα της εθνικής κυριαρχίας μιας χώρας πέρα από τις ακτές της. Αυτός ο θαλάσσιος χώρος αποτελεί εθνικό έδαφος και η εκάστοτε παράκτια χώρα έχει την πλήρη εξουσία και κυριαρχία επ' αυτού. Αυτός είναι ο χάρτης του Αιγαίου Πελάγους. Από τη μία πλευρά, στα αριστερά, μπορούμε να δούμε την Ελλάδα με πρωτεύουσα την Αθήνα και από την άλλη πλευρά, στα δεξιά, την Τουρκία με πρωτεύουσα την Άγκυρα. Το Αιγαίο Πέλαγος είναι ο θαλάσσιος χώρος που βρίσκεται ανάμεσα στις δύο αυτές χώρες και σχεδόν όλα τα νησιά που βρίσκονται σε αυτόν είναι ελληνικά. Συγκεκριμένα, και για να είμαστε ακριβείς, τα μόνα δύο νησιά που ανήκουν στην Τουρκία είναι η Ήμβρος και η Τένεδος. Όλα τα υπόλοιπα ανήκουν στην Ελλάδα. Δεν θα αναφερθούμε σήμερα ούτε σε ιστορικά δεδομένα, αλλά ούτε και σε συγκεκριμένα νησιά και νησιωτικά συμπλέγματα. Ας ξεκινήσουμε από τα εθνικά σύνορα της Ελλάδας και τα οποία σχετίζονται με τα εθνικά χωρικά ύδατα. Πρώτα απ' όλα θα σας πάω πίσω στη δεκαετία του 80, τότε που ήμουν παιδί και πήγαινα στο σχολείο. Σαν μαθητής και παιδί που ήμουν, είχα μάθει στο μάθημα της γεωγραφίας για τα χερσαία σύνορα στα βόρεια της Ελλάδας, όπου η Ελλάδα συνόρευε με την Αλβανία, τη Ιουγκοσλαβία, τη Βουλγαρία και την Τουρκία. Για τα θαλάσσια σύνορα μεταξύ της Ελλάδας και της Τουρκίας ήξερα ή καλύτερα πίστευα ότι ήταν αυτή η κόκκινη γραμμή που βλέπουμε αυτή τη στιγμή στο χάρτη μας. Πίστευα ότι αυτή η κόκκινη γραμμή ήταν τα σύνορα που κανένας δεν μπορούσε να παραβιάσει. Ήταν όπως η πόρτα του σπιτιού μας, όπου κανείς δεν μπορεί να περάσει και να μπει αν δεν του ανοίξουμε εμείς την πόρτα να του το επιτρέψουμε. Έκανα λάθος. Και σίγουρα αυτή τη στιγμή θα αναρωτιέστε πόσο κακούς βαθμούς θα είχα στο μάθημα της γεωγραφίας στο σχολείο. Ας ρίξουμε λοιπόν μια ματιά. Εδώ είναι η βαθμολογία μου στο μάθημα της γεωγραφίας στην πρώτη γυμνασίου. 20 στα 20. Και εδώ η βαθμολογία μου και πάλι στο μάθημα της γεωγραφίας στην δευτέρα γυμνασίου. 17 στα 20. Όπως είδατε τελικά, μάλλον δεν ήμουν τόσο κακός, αλλά το αντίθετο, πολύ καλός. Και όμως μου είχε σχηματιστεί στο μυαλό η ιδέα ότι αυτά είναι τα σύνορα Ελλάδας-Τουρκίας. Και αυτό μέχρι τα τέλη του 80, όπου έμαθα και κατανόησα τι ακριβώς τελικά συμβαίνει. Πάμε λοιπόν να τα δούμε ένα προς ένα. Και ας δούμε πρώτα τι λέει το ελληνικό κράτος για τα θαλάσσια σύνορα Ελλάδας-Τουρκίας. Πρώτα απ' όλα αναφέρεται ότι τα σύνορα είναι σαφώς οριοθετημένα και μάλιστα σε τρεις τομείς εισαγωγικά και με τρεις διαφορετικούς τρόπους. Πρώτον, τα σύνορα στην περιοχή των εκβολών του ποταμού Εύρου είναι οριοθετημένα με βάση το πρωτόκολλο των Αθηνών που συντάχθηκε στις 26 Νοεμβρίου του 1926.
Δεύτερον, τα σύνορα που ξεκινούν μετά τα 3 ναυτικά μίλια που αναφέραμε προηγουμένως, δηλαδή από το νότιο σημείο του Εύρου έως τα νησιά της Σάμου και της Ικαρίας, δηλαδή ως τα Δωδεκάνησα, έχουν οριοθετηθεί με βάση τον κανόνα της ίσης απόστασης, δηλαδή της μέσης γραμμής, μεταξύ των αντικριστών ακτών, καθότι δεν υπάρχει κάποια συγκεκριμένη υπογεγραμμένη σύμβαση μεταξύ της Ελλάδας και της Τουρκίας. Όπως μπορείτε να δείτε στο χάρτη μας, αυτό αφορά τα νησιά Σαμοθράκη, Λίμνο, Λέσβο, Τυχείο, τις Ινούσες και τη Σάμο. Τρίτον, τα σύνορα που ξεκινούν νότια από τη Σάμο, δηλαδή αφορούν τα Δωδεκάνησα, είναι οριοθετημένα με βάση τη συμφωνία της Ιταλίας με την Τουρκία, που πραγματοποιήθηκε στις 4 Ιανουαρίου του 1932, αλλά και του πρωτοκόλου της Ιταλίας με την Τουρκία, που πραγματοποιήθηκε στις 28 Δεκεμβρίου του 1932. Όταν τα Δωδεκάνησα περιήλθαν στην κατοχή της Ελλάδας από την Ιταλία, τότε η Ελλάδα ως διάδοχο κράτος διακράτησε τους όρους της συμφωνίας και του πρωτοκόλλου ως προς την οριοθέτηση των συνόρων. Αυτά ήταν τα θαλάσσια σύνορα Ελλάδας-Τουρκίας. Πού έκανα όμως εγώ το λάθος? Το λάθος μου ήταν ότι όλη αυτή η θαλάσσια περιοχή του Αιγαίου που βλέπουμε στο χάρτη μας με το γαλάζιο χρώμα δεν ανήκει στην Ελλάδα. Άρα και η κόκκινη γραμμή που πίστευα ότι είναι τα σύνορα δεν είναι ενιαία αλλά διακεκομένη. Και έτσι πλοία οποιασδήποτε χώρας, όπως και της Τουρκίας, μπορούν να πλεύσουν ελεύθερα. Ας το δούμε να το κατανοήσουμε. Κάθε νησί του Αιγαίου έχει τα δικά του χωρικά ύδατα που αυτή τη στιγμή εκτείνονται στα 6 ναυτικά μίλια από τις ακτές του. Έτσι, όπως μπορούμε να δούμε σε αυτόν τον χάρτη, το σκούρο μπλε χρώμα είναι ο θαλάσσιος χώρος γύρω από κάθε νησί, αλλά όπως επίσης μπορείτε να δείτε και από την ακτογραμμή της Ηπειρωτικής Ελλάδας, που απέχει 6 ναυτικά μίλια από την ακτή και είναι ελληνικός. Αυτά είναι και τα χωρικά ύδατα, τα εθνικά χωρικά ύδατα της Ελλάδας ή αλλιώς η Αιγιαλίτιδα ζώνη. Η απόσταση 6 μιλίων από την ακτή, είτε νησιού είτε ηπειρωτικής χώρας, είναι τα χωρικά ύδατα. Όλος ο υπόλοιπος θαλάσσιος χώρος με το ανοιχτό μπλε χρώμα είναι διεθνής ύδατα. Δεν ανήκουν στην Ελλάδα. Ας δούμε και ένα παράδειγμα που είχαμε δει και παλιότερα με το νησί της Λίμνου. Εδώ βλέπουμε το νησί της Λίμνου και τώρα θα δούμε τα χωρικά του ύδατα, τα οποία είναι ο θαλάσσιος χώρος σε απόσταση 6 ναυτικών μιλίων από τις ακτές της. Πέραν των 6 μιλίων είναι διεθνής ύδατα και η Ελλάδα δεν έχει κυριαρχία επ' αυτών. Για να δούμε όμως και ένα παράδειγμα για την δεύτερη περίπτωση που αναφέραμε προηγουμένως για τα σύνορα από τον Εύρο έως τη Σάμο. Τι συμβαίνει όταν η απόσταση του θαλάσσιου χώρου είναι μικρότερη των 6 συν 6 ναυτικών μιλίων που δικαιούται το κάθε κράτος. Ας πάρουμε λοιπόν για παράδειγμα το νησί της Λέσβου. Εδώ βλέπουμε ότι η απόσταση μεταξύ Λέσβου και Τουρκίας είναι περίπου 10 ναυτικά μίλια. Σε αυτή την περίπτωση ισχύει η αρχή της ίσης απόστασης μέσης γραμμής, αφού όπως είπαμε δεν υπάρχει κάποια σύμβαση Ελλάδας-Τουρκίας. Οπότε η Λέσβος σε αυτό το σημείο έχει χωρικά ύδατα 5 ναυτικά μίλια και η Τουρκία άλλα 5. Να δούμε και την τρίτη περίπτωση που αναφέραμε για τα νησιά νοτίως της Σάμου. Στην περίπτωση που το ίδιο συμβαίνει στα Δωδεκάνησα, για παράδειγμα στην Κο, όπως αναφέρθηκε προηγουμένως, ισχύει η Συμφωνία Ιταλίας-Τουρκίας του 1932. Έτσι όπως βλέπετε και στο χάρτη, υπάρχουν διεθνείς ύδατα τα οποία δημιουργούν θαλάσσιους διαδρόμους, θα μπορούσαμε να τους αποκαλέσουμε, και που σε αυτά τα ύδατα μπορεί ελεύθερα να πλεύσει ένα οποιοδήποτε πλοίο. Αυτός είναι και ο λόγος που πολύ συχνά βλέπουμε και τουρκικά πολεμικά πλοία να πλέουν στο Αιγαίο και να πλησιάζουν και προς την ηπειρωτική Ελλάδα, αλλά και να δεσμεύονται θαλάσσιες περιοχές από την πλευρά της Τουρκίας, ώστε να πραγματοποιηθούν ναυτικές στρατιωτικές ασκήσεις. Και φυσικά σε αυτά τα ύδατα, τα οποία όπως είπαμε είναι διεθνείς, μπορούν να πλεύσουν ελεύθερα και εμπορικά πλοία.
Μάλιστα, επειδή η Ελλάδα βρίσκεται σε ένα πολύ κρίσιμο σταυροδρόμι μεταξύ τριών υπήρων, η καθημερινή ναυσιπλοεία εμπορικών πλοίων στο Αιγαίο Πέλαγος είναι τεράστια. Είναι τεράστιος ο αριθμός των εμπορικών που διασχίζουν το Αιγαίο, διακινώντας εμπορεύματα από την Ασία, την Αφρική και φυσικά την Ευρώπη. Για να δούμε τώρα τι ακριβώς συμβαίνει με την επέκταση των χωρικών υδάτων. Το ελληνικό κράτος αναφέρει ότι έχει το δικαίωμα να επεκτείνει τα εθνικά χωρικά του ύδατα, δηλαδή την αιγιαλίτιδα ζώνη του, από τα 6 ναυτικά μίλια που είναι σήμερα στα 12 ναυτικά μίλια, και ότι αυτό το δικαίωμα προέρχεται από τη Σύμβαση των Ηνωμένων Εθνών για το Δίκαιο της Θάλασσας, βάση του εθνικού κανόνα. Αναφέρει επίσης ότι αυτό το δικαίωμα είναι κυριαρχικό, ασκείται μονομερός και δεν επιδέχεται καμίας αμφισβήτησης από άλλες χώρες. Αυτό σημαίνει ότι η Ελλάδα δικαιούται να αυξήσει τα χωρικά της ύδατα από τα 6 ναυτικά μίλια απόσταση από την ακτή στα 12. Έτσι, για παράδειγμα, ξαναβλέποντας το νησί της Λίμνου, θα διπλασιαστούν τα χωρικά ύδατά του. Βλέποντας το νησί της Μυτιλήνης, βλέπουμε ότι θα διπλασιαστούν τα χωρικά ύδατα, αλλά μόνο προς την πλευρά που θεωρούνται διεθνείς ύδατα και όχι προς την πλευρά της Τουρκίας φυσικά. Η Σύμβαση των Ηνωμένων Εθνών για το Δίκαιο της Θάλασσας επικυρώθηκε από την Ελλάδα το 1995 και από τότε δεν έχει προβεί σε επέκταση των χωρικών υδάτων, αλλά δήλωσε ρητά ότι επιφυλάσσεται να ασκήσει σε οποιοδήποτε χρόνο το δικαίωμά της να επεκτείνει την αιγαλίτιδα ζώνη της μέχρι τα 12 ναυτικά μίλια. Τι θα συμβεί αν η Ελλάδα αυξήσει τα χωρικά της ύδατα στα 12 μίλια? Ας δούμε στο χάρτη μας, για παράδειγμα, την περιοχή των Κιθήρων. Όπως βλέπετε, ο θαλάσσιος διάδρομος που τώρα νοείται διεθνής ύδατα θα έπαβε να υπάρχει. Ας δούμε την περιοχή ανάμεσα στην Αμοργό, Λέρο, Αστυπάλαια και Κο. Θα συνέβαινε και πάλι το ίδιο. Ας δούμε και την περιοχή ανάμεσα στη Μυτιλήνη και στη Χίο. Εδώ η απόσταση μεταξύ των δύο νησιών είναι περίπου 24 ναυτικά μίλια, οπότε ή θα έκλεινε εντελώς αυτός ο θαλάσσιος διάδρομος ή θα έμενε ένα μικρό κομμάτι. Γιατί όμως η Ελλάδα δεν προχώρησε ως τώρα στην επέκταση των χωρικών της υδάτων? Το 1995, την ίδια χρονιά που η Ελλάδα επικύρωσε τη Σύμβαση των Ηνωμένων Εθνών για το Δίκαιο της Θάλασσας, η Τουρκία, με ομόφωνο ψήφισμα της τουρκικής Εθνοσυνέλευσης, απείλησε και απειλεί την Ελλάδα με πόλεμο σε περίπτωση επέκτασης των ελληνικών χωρικών υδάτων πέρα από τα 6 ναυτικά μίλια. Αυτό είναι και το λεγόμενο casus belli. Όπως όμως αναφέρεται και στη σελίδα του Ελληνικού Υπουργείου Εξωτερικών αλλά και του Γενικού Επιτελείου Εθνικής Αμήνης, η Τουρκία έχει ήδη επεκτείνει τα χωρικά της ύδατα στα 12 ναυτικά μίλια, στον Εύξηνο Πόντο και στη Μεσόγειο. Επίσης, σημειώνεται ότι η συντριπτική πλειοψηφία των παράκτιων χωρών σε όλο τον κόσμο έχουν προβεί στην επέκταση των 12 ναυτικών μιλίων. Εδώ να σταματήσουμε λίγο και να επισημάνουμε κάτι. Πολλές φορές έχετε δει τουρκικά πολεμικά πλοία να φτάνουν κοντά στην περιοχή της Αττικής και μάλιστα να διασχίζουν το στενό του Καφιρέα. Όπως μπορείτε να δείτε στο χάρτη μας, δεν υπάρχουν διεθνείς ύδατα εκεί, αλλά σύμφωνα με τη Σύμβαση των Ηνωμένων Εθνών για το Δίκαιο της Θάλασσας, ένα πλοίο μπορεί να πραγματοποιήσει αυλαβής διέλευση από τα χωρικά ύδατα ενός άλλου κράτους. Όπως αναφέρεται στην ιστοσελίδα της Wikipedia, η διέλευση είναι αυλαβής εφόσον δεν παραβλάπτει την ειρήνη, την ομαλή λειτουργία ή την ασφάλεια του παράκτιου κράτους. Η διέλευση θα πρέπει να γίνεται σύμφωνα με τη σύμβαση αυτή και τους λοιπούς κανόνες του διεθνούς δικαίου. Αυτό το επισημαίνουμε διότι και να επεκτείνει η Ελλάδα τα χωρικά της ύδατα στα 12 ναυτικά μίλια και να κλείσουν σε εισαγωγικά κάποιοι θαλάσσιοι διάδρομοι, όπως είπαμε προηγουμένως, στην πραγματικότητα δεν έχει καμία σημασία. Η ναυσιπλοεία θα παραμείνει ελεύθερη και οι ανησυχίες της Τουρκίας είναι αβάσιμες, ότι για το Αιγαίο Πέλαγος ότι θα μπορεί να εισέρχεται. Φυσικά, να μην ξεχνάμε
ότι η επέκταση στα 12 ναυτικά μίλια της εγκαλύτερας ζώνης είναι απόλυτα νόμιμο δικαίωμα της Ελλάδας. Αυτό βέβαια που θα συμβεί και δεν θέλει η Τουρκία είναι ότι εντός αυτών των 12 ναυτικών μιλίων η Ελλάδα θα έχει την πλήρη κυριαρχία και εξουσία, όπως για παράδειγμα η εκμετάλλευση της ΑΟΣ, όπου αυτό συνεπάγεται έρευνα για φυσικούς πόρους, αλλά και απόλυτο δικαίωμα σε οτιδήποτε βρίσκεται στο βυθό και στη θάλασσα. Και φυσικά αναφερόμαστε κυρίως στην αλία. Αυτό ήταν το σημερινό επεισόδιό μας για τα χωρικά ύδατα, ένα επεισόδιο κυρίως γεωγραφίας, αλλά και αναφοράς σε διεθνείς συμβάσεις. Στο επόμενο επεισόδιό μας θα μιλήσουμε για την υφαλοκρηπίδα. Εδώ, φίλοι και φίλες, φτάσαμε στο τέλος της εκπομπής. Να σας ευχαριστήσω πολύ που μας παρακολουθήσατε, να σας ζητήσω να εγγραφείτε στο κανάλι μας στο YouTube, αλλά και στη σελίδα μας στο Facebook, ώστε να ενημερώνεστε για όλα τα καινούργια βίντεο και να σας ευχηθώ φυσικά και καλό Σαββατοκύριακο σε όλους. Καλό βράδυ σε όλους.